φτερά του ονείρου. Στο τέλος τα πήρω, τα χέρια μου ανοίγω και πιάνω από το λίγο πάντα κάτι πιο λίγο. Πάντα θα πεθαίνουμε και πάντα θα γελάμε. Θα κυλάμε σαν ποτάμι, στο χθες θα τη γυρνάμε. Ό,τι ζητάμε θα είναι γέννημα σιωπής. Θα κονίζουμε θορύβους στα χαλάσματα της γης. Μα έλα που γουστάρω παραμύθια με δράκους, πετρινά δάση και πηγές αθανασίας. Ένα κύμα φαντασίας, σε πειράτη καλημέρια. Ένα πέταγμα να αγγίξω μια φορά κι εγώ τα αστέρια. Δεν είναι αόρατοι οι κόσμοι που θέλω. Οι σκεπτομορφές οδηγούν στην αντίληψη. Όσα μου έδωσαν απλά η περίληψη. Τα μου τζουρώνω με ένα μαγικό πινέλο και φτιάχνω εξωτικά ταξιδιώτες. Και ζωγραφίζω αερικά με φωστατίνο. Σε καλικατζάρους τυφλούς ανοίγω πόρτες. Μου λένε ψέματα, αλήθειες τους δίνω. Κουράστηκα να ταξιδεύω σε ευθεία. Ήξερα πάντα η ζωή είναι συγκυρία. Κι αφού δεν είμαι εδώ να γράψω ιστορία, θα απαιτήσω του μυαλού μου ελευθερία. Σε τείχους βλέπω θηβετάνικα μαντάλα που έρνα ξυστά από την 8η σφαίρα. Τις νηριίδες κρατάω σε γυαλά και τις σιλφίδες κυνηγώ στον αέρα. Δώσ' μου φωτιά, την αλήθεια να κάψω. Τώρα είναι αργά, δεν υπάρχει τροπή. Θέλω ένα ψέμα στη σκιά του να ράξω. Πρώτη φορά που γυρεύω σιωπή. Λίγο πιο πέρα από τις Ηράκλειες στήλες θα ζει για πάντα η δική μου Ατλαντίδα. 12.000 χρόνια χάνομαι μαζί της. Είδα τον κατακλυσμό τατού στο κορμί της. Είμαι τυφώνας ηφαιστείου, είμαι έκρηξη σε θείας δίκης ιερή ζυγαριά. Το 91 χαθήκα στην έκλειψη και έχω μια δεύτερη ζωή στα σκαριά. Θέλω να δω τα υπολείμματα της λάφας. Γουστάρω μύθους αρχαίους να αγγίξω. Σε εξαγνισμένα νερά να βουτήξω. Ό,τι με πνίγει να πιω και να πνίξω. Δεύτερη πύλη στη Φεράτα αράζω. Φτάνω στην τρίτη και πρίγκιπα στείνομαι. Μέσα στην πέμπτη με τις ώρες ξεχνιέμαι. Κι υπνοτισμένος στην έκτη αφήνομαι. Γιατί ελπίζω σε ένα κύβδηλο κόσμο να είναι φτιαγμένος της καρδιάς μου τα μέτρα. Μια πέτρα να φτάνει να χτίσω μια πόλη, άρχοντας να νιώθω με άδειο πορτοφόλι. Κουράστηκα να ταξιδεύω σε ευθεία. Ήξερα πάντα η ζωή είναι συγκυρία. Κι αφού δεν είμαι εδώ να γράψω ιστορία, θα απαιτήσω του μυαλού μου ελευθερία. Σε τείχους βλέπω θηβετάνικα μαντάλα που έρνα ξυστά από την 8η σφαίρα. Τις νηριίδες κρατάω σε γυαλά και τις σιλφίδες κυνηγώ στον αέρα. Δώσ' μου φωτιά, την αλήθεια να κάψω. Τώρα είναι αργά, δεν υπάρχει τροπή. Θέλω ένα ψέμα στη σκιά του να ράξω. Πρώτη φορά που γυρεύω σιωπή. Ότι πάντα φοβούμουν, το έχω μπροστά μου κι είναι βάρος στα φτερά του ονείρου. Στο τέλος του απείρου τα χέρια μου ανοίγω και πιάνω από το λίγο πάντα κάτι πιο λίγο. Μα έλα που γουστάρω παραμύθια με δράκους, πετρινά δάση και πηγές αθανασίας. Ένα κύμα φαντασίας, σε πειράτη καλημέρια. Ένα πέταγμα να αγγίξω μια φορά κι εγώ τα αστέρια.